Στην περιοχή αυτή, τον Ιούνιο του 1826, διαδραματίστηκε μια ιστορία που θα τη ζήλευαν και οι πιο μεγάλοι σεναριογράφοι του κόσμου. Ας ξεκινήσουμε όμως τη μέρα μας από το πρωί. Λοιπόν, καλημέρα. Σήμερα ξεκινάει μια καινούρια μέρα. Χτες φύγαμε από τον Κότρονα, καταβήκαμε κάτω στο Τέναρο, περάσαμε από το Γερολιμένα και φτάσαμε κάπου εδώ πέρα που διανυκτέρευσα έξω από το Δυρό. Σήμερα θα πάμε στο Δυρό, θα πάμε μετά Λιμένη και θα ανεφορήσουμε προς τα πάνω Ήτυλο, προς Τούπα, Καρδαμίλη κτλ. Για να καταλήξουμε στη Βέργα. Τώρα αυτό θα γίνει σε μια μέρα, θα καθυστερήσω, θα το κάνω αύριο, θα το δείτε εσείς, θα το δω κι εγώ. Προς το παρόν θα απολαύσω το πρωινό μου στον πύργο που μου έλαχε. Την προηγούμενη μέρα είχα κλείσει δωμάτιο σε αυτό το μέρος που λέγεται Χαριά και έτυχε να είμαι μόνος μου σε ολόκληρο τον πύργο. Αμέσως μετά το πρωινό μάζεψα τα πράγματα και έφυγα για τα σπήλαια. Αυτή είναι η παραλία του Δυρού. Πολύ ζέστη στη Μάνη σήμερα. Πάμε να μπούμε στο σπήλαιο να δροσιστούμε. Και πιστέψτε με, δροσίστηκα στα αλήθεια αφού η μέγιστη θερμοκρασία στο εσωτερικό του σπηλαίου είναι 19 βαθμοί. Όταν μπαίνει στο σπήλαιο, ξεκινά μια διαδρομή με βάρκα για 1 χιλιόμετρο και 200 μέτρα. Είναι ένα από τα πιο όμορφα σπήλαια στον κόσμο. Σε κάθε σημείο, ανάλογα και με τη σύνθεση των πετρωμάτων, τα χρώματα αλλάζουν από πορτοκαλί σε μπέζ, λευκό, γκρι, πράσινο, ως καφέ και κόκκινο. Το βάθος του νερού επίσης αλλάζει πολύ, από μισό μέτρο έως και δεκάδες μέτρα σε κάποια σημεία. Αλλού μπαίνει σε μεγάλες αίθουσες και αλλού σκύβεις όσο μπορείς για να μπορέσεις να περάσεις. Μετά τη βαρκάδα, ακολουθεί διαδρομή με τα πόδια περίπου 300 μέτρα. Στο σπήλαιο έχουν βρεθεί οστά ελαφιού, ιένας, πάνθυρα, λιονταριού και το μεγαλύτερο κοίτασμα οστών από υποπόταμους στην Ευρώπη. Αυτά από μια εποχή περίπου 2 εκατομμύρια χρόνια πίσω, όταν η Μάνη και η ολόκληρη περιοχή είχε τελείως διαφορετική εικόνα. Τους έχω αφήσει όλους και έχουν προχωρήσει και είμαι ολομόναχος στο σπήλαιο. Και πάμε τώρα να σας πω την ιστορία που σας υποσχέθηκα, που θα μπορούσε άνετα να γίνει σενάριο για κινηματογραφική ταινία. Το 1826, όλοι οι μανιάτες είναι συγκεντρωμένοι βορειότερα έξω από την Καλαμάτα σε αυτή την περιοχή για να σταματήσουν τις δυνάμεις του Ιμπραήμ, ο οποίος δεν μπορεί να τους διασπάσει. Αποφασίζει να στείλει καράβια στο σημείο που βρισκόμαστε με περίπου 1500 άντρες, ούτως ώστε να τους περικυκλώσει. Η περιοχή είναι αφύλακτη και υπάρχουν μόνο γυναίκες, γέροντες και μικρά παιδιά. Οι γυναίκες που βρίσκονται στα χωριά, μαζί με λιγοστούς άντρες που έχουν απομείνει, αντεπιτίθενται με απίστευτη ορμή. Κρατώντας τα δερπάνια του θερισμού, ξύλα, πέτρες και ό,τι άλλο βρήκαν, κυνήγησαν πίσω τους εχθρούς ως την παραλία και ο όρμος του Δυρού κοκκίνησε από το αίμα των εισβολέων. Αυτή η απίστευτη πράξη ηρωισμού των γυναικών, όπως ήταν αναμενόμενο, τόνωσε στον υπέρτατο βαθμό το ηθικό όλων των Ελλήνων πολεμιστών. Λοιπόν, πάμε τώρα να περάσουμε και από αυτό που εγώ θεωρώ το πιο όμορφο σημείο της Μάνης, το λιμένι. Το λιμένι είναι μια παραδεισένια γωνία, όπου πέτρινα σπίτια και καταστήματα είναι γύρω από έναν κόλπο με πράσινα και διάφανα νερά. Η ατμόσφαιρα είναι μοναδική και δεν έχει καμία σχέση με το κλασικό τουριστικό στυλ. Ίσως να ενοχλήσει κάποιους ότι ο πύργος του Πετρόμπεϊ Μαυρομιχάλη που μεγάλωσε εδώ έχει μετατραπεί σε νοικιαζόμενα δωμάτια. Ίσως από την άλλη να είναι ένα παράξενο θέλημα της μοίρας, μιας και ο Πετρόμπεϊς ήταν μεν πρωτοστάτης της Επανάστασης, αλλά οδήγησε και στη δολοφονία του Καποδίστρια. Άλλωστε το καλό και το κακό είναι πάντα μέσα μας και τα δύο, και εμείς πρέπει να διαλέγουμε σοφά. Συνέχισα το δρόμο μου βορειότερα με κατεύθυνση τη Τούπα. Στα αριστερά βλέπουμε την παραλία του Ήτυλου και στο βάθος το λιμένι.
Μόλις μπαίνεις στη μεσηνιακή Μάνη, το καταλαβαίνεις αμέσως γιατί το τοπίο γίνεται πιο πράσινο. Μη φανταστείτε δάση φυσικά, αλλά δεν είναι το απόλυτα βραχώδες τοπίο της Λακωνίας. Δεν άργησα πολύ να φτάσω στη Στούπα. Και ξαφνικά εκεί που είσαι στην Πελοπόννησο βλέπεις μια προτομή του Καζαντζάκη. Λοιπόν, ο Καζαντζάκης έζησε εδώ πέρα το 17 και το 18, πολύ νέος, νομίζω 29 χρονών ήτανε, και είχε αποκτήσει δικαιώματα σε ένα μεταλλείο στην περιοχή. Είναι αυτό που βλέπουμε και στο έργο στο Ζορμπά. Ήταν εδώ πέρα αυτό το μεταλλείο, το οποίο φαλήρισε, όπως επίσης βλέπουμε στο έργο. Και εδώ πέρα έχει γνωρίσει τον Ζορμπά, τον οποίο τον είχε κάνει αρχιεργάτη, με τον οποίο συνδέθηκε με πολύ στενή φιλία. Και όπως έλεγε ο ίδιος αργότερα, ο Ζορμπάς μου έμαθε να αγαπώ τη ζωή και να μην φοβούμαι το θάνατο. Μην μου πει κανείς, τρελέ, που πας με το παπί, έτσι. Βλέπετε εδώ πέρα τα παλικάρια. Το παπί μπορεί να είναι ποδήλατο μπροστά σε μια Goldwing, αλλά μπροστά σε ένα ποδήλατο είναι Goldwing. Τώρα ψάχνω εδώ για δωμάτιο ή συνεχίζω, ειδού η απορία. Εδώ δεν έχω μείνει ποτέ. Ρε, είναι πολύ όμορφο. Η Καρδαμίλη είναι γνωστή από τα ομηρικά χρόνια, καθώς είναι μία από τις πόλεις που θα έδινε ο Αγαμέμνονας πρίκα στον Αχιλλέα αν παντρευόταν την κόρη του. Εδώ, πολύ αργότερα, τον Ιανουάριο του 1821, έφτασε ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ενορχιστρώνοντας την προετοιμασία της Επανάστασης έως την έναρξή της. Λοιπόν, πανέμορφη Καρδαμίλη, αλλά δεν με κράτησε. Με έχει πιάσει το φευγιό σήμερα. Θέλω να τελειώσω σήμερα το επεισόδιο της Μάνης. Οπότε φεύγουμε για Βέργα. Να και Καλαμάτα. Φτάσαμε. Σε αυτό εδώ πέρα το τείχος είχαν οχυρωθεί οι μανιάτες και πολέμησαν τον Ιμπραήμ. Εδώ, μανιάτες και Μεσίνοι σταμάτησαν το στρατό του Ιμπραήμ, ο οποίος παρότι ήταν υπεράριθμος και καλά οργανωμένος, απέτυχε να εισβάλλει στη Μάνη. Αυτή η νίκη, σε συνδυασμό με τον ηρωισμό των γυναικών στο Δυρό, ανύψωσαν το ηθικό των επαναστατών και έκαναν όλο τον κόσμο να καταλάβει ότι οι Έλληνες, λέγοντας ελευθερία ή θάνατος, το εννοούσαν. Αυτό ήταν το επεισόδιο της Μάνης. Ζηλεύω το αδούλωτο πνεύμα της Μάνης, εννοείται. Ζηλεύω πως η Μάνη είχε πάντα την ελευθερία της, πληρώνοντας μεγάλο κόστος βέβαια. Εννοείται πως το ζηλεύω. Θα ήθελα σήμερα κι εμείς, όλοι οι Έλληνες, να υπερασπιζόμαστε έτσι την πατρίδα μας. Φυσικά, μπορεί σήμερα να μην είμαστε σκλαβωμένοι στους Τούρκους, αλλά είμαστε σκλαβωμένοι σε ένα σωρό ντόπια και ξένα γεράκια, τα οποία λιμένονται τη χώρα και μας υποδουλώνουν ολοένα και περισσότερο, μας πιέζουν ολοένα και περισσότερο. Και σε αυτό έχουν συμμάχους και τους πολιτικούς, οι οποίοι ξεκάθαρα είναι οι υπάλληλοι τους, και τους δημοσιογράφους φυσικά και τα κανάλια. Απέναντι λοιπόν σε όλους αυτούς, θα ήθελα να δείχναμε το πνεύμα της Μάνης, να αγωνιζόμασταν ουσιαστικά και όχι να κάναμε ένα χαβαλέ, ένα πανηγυράκι όπως έγινε τότε με τους αγανακτισμένους, ούτως ώστε να πάρουμε τη χώρα στα χέρια μας και να ζήσουμε τη ζωή έτσι όπως μας αξίζει. Η Μάνη είναι ίσως η μοναδική περιοχή της χώρας που βλέπεις τόσες ελληνικές σημαίες. Μου άρεσε. Μήπως είμαι φασίστας?
Γιατί σήμερα, αν μιλήσει για πατρίδα, για σημαία, για την ιστορία σου, σε λένε αυτομάτως φασίστα? Ό,τι γέννη είναι αυτό. Για να δούμε καταρχήν, τι είναι ο φασισμός. Πρωτοεμφανίστηκε στην Ιταλία του Μουσολίνι και αναπτύχθηκε από τους Γερμανούς ναζιστές. Προτείνει έναν ολοκληρωτικό τρόπο διακυβέρνησης από έναν αρχηγό, ρατσιστικές ιδέες για ανώτερες και κατώτερες φυλές, με σκοπό να κυριαρχήσει σε άλλα έθνη. Προφανώς και μακριά από εμάς όλο αυτό το σύγχαμα. Προφανώς και η δημοκρατία είναι το καλύτερο σύστημα, ειδικά αν είναι αληθινή. Και προφανώς η αξία ενός ανθρώπου δεν μετριέται από την εθνικότητα και το χρώμα, αλλά από τη στάση ζωής και τις πράξεις του. Γιατί λοιπόν αυτός ο πόλεμος στην έννοια της πατρίδας? Ο λόγος πάντως δεν είναι ιδεολογικός. Αυτοί οι άγιοι άνθρωποι που κυβερνούν τον πλανήτη θέλουν να εξαφανίσουν την αγάπη για την πατρίδα. Γιατί έτσι θα την εκμεταλλευτούν πιο εύκολα. Αν φύγεις, ας πούμε, εσύ να ζεις στον Καναδά, δεν θα σε νοιάξει τόσο αν εξαφανίσουν ένα δάσος για χάρη της ανάπτυξης, όπως και τον Πακιστάνο, δεν θα τον νοιάξει το ίδιο αν κλείσουν την παραλία που μεγάλωσες. Είναι καλύτερα λοιπόν να έχεις για πολίτες απάτριδες, χωρίς κανένα ιδανικό, για να μην χώνονται στα πόδια των συμφερόντων. Ας μην θυμίζουμε λοιπόν στον κόσμο τον ηρωισμό των προγόνων μας, και ας κάνουμε ένα πανηγυράκι να το ευχαριστηθούν γνωστοί μας άνθρωποι. Ας πούμε ότι επαναστατικό θεωρείται αυτό, και όχι αυτό που είναι επικίνδυνο για την εξουσία. Ας πούμε ότι επαναστατικό είναι να ανοίξουμε τα σύνορα σε όλους τους μετανάστες και θα εκμεταλλευτούμε έτσι τον τόπο σαν τσιφλίκι μας, χωρίς ενοχλητικούς πατριώτες. Τι θα έλεγε λοιπόν σήμερα η γυναίκα της Μάνη σε όλους μας? Θα έλεγε ότι κανείς ποτέ δεν μπορεί να επιβληθεί σε ένα προετοιμασμένο και αποφασισμένο λαό. Και θα ντρεπόταν, γιατί 200 χρόνια μετά οι απόγονοί της θα στέλνανε σε μέσα στην κυβέρνηση για να τους επιτρέψει να πάνε μέχρι τον μπακάλικο.